Τα πράσινα φασολάκια, συχνά υποτιμημένα στη διατροφική μας ρουτίνα, αξίζουν μια ξεχωριστή θέση στην κουζίνα και στο πιάτο μας. Πλούσια σε απαραίτητα θρεπτικά συστατικά και γεμάτο ωφέλη για την υγεία, αποτελούν μια πολυδιάστατη υπερτροφή που μπορεί να ενισχύσει την ευεξία σας με πολλούς τρόπους. Δείτε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος και ανακαλύψτε τα εντυπωσιακά ωφέλη των πράσινων φασολιών με ιδιαίτερη έμφαση στη σημασία τους για τις γυναίκες, ειδικά στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Πράσινα φασολάκια, ενισχύοντας την υγεία των γυναικών. Από την καρδιαγγειακή υγεία έως τη δύναμη των οστών και πέρα, τα πράσινα φασολάκια προσφέρουν σημαντικά ωφέλη για την ευεξία των γυναικών. 1. Σύμμαχος για την καρδιά. Ο συνδυασμός φυτικών ινών, καλίου και φυλικού οξέως συμβάλλει στη ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης και της χολυστερόλης, προάγοντας την υγεία της καρδιάς. 2. Δύνατα οστά για μια ζωή. Περιέχουν βιταμίνη K και μαγκάνιο, δύο βασικά θρεπτικά συστατικά που βοηθούν στη διατήρηση της υγείας των οστών και μειώνουν τον κίνδυνο οστεοπόρωσης, ιδιαίτερα σημαντικό για τις γυναίκες καθώς μεγαλώνουν. 3. Έλεγχος του σακχάρου. Οι φυτικές ίνες επιβραδύνουν την απορρόφηση της γλυκόζης, συμβάλλοντας σε σταθερά επίπεδα σακχάρου στο αίμα, κάτι που είναι ωφέλιμο για τις γυναίκες με διαβήτη ή όσες βρίσκονται σε κίνδυνο. 4. Η υγεία του πεπτικού. Οι φυτικές ίνες υποστηρίζουν την υγιή πέψη, προάγοντας την καλή λειτουργία του εντέρου και θρέφοντας τα ωφέλιμα βακτήρια του μικροβιώματος. 5. Βοήθεια στη διαχείριση βάρους. Χαμηλά σε θερμίδες και πλούσια σε φυτικές ίνες, τα πράσινα φασολάκια ενισχύουν το αίσθημα κορεσμού και συμβάλλουν στη διαχείριση του σωματικού βάρους. 6. Προστασία της όρασης. Περιέχουν β-καροτένιο και λουτεΐνη, αντιοξειδωτικά που βοηθούν στην υγεία των ματιών και μπορεί να μειώσουν τον κίνδυνο ηλικιακής εκφύλισης της οχράς κοιλίδας.